πω μερικά κόρτα για slime, γρήγορα και βίντεο και βρίσκω να κάνω το τέτοιο. Πάω να αρχίσουμε. Ωραία. Να δείτε. Αυτό είναι ένα κάνω το τέτοιο. Είναι δικό μου αγοράκι. Είναι δύσκολο. Το πιέζεις και είναι πάρα πολύ. Είναι και αυτό εδώ. Ωραία. Μπορείτε να κάνετε subscribe στην Ελίνα, Παπαστεργείο, αγγλικά γράμματα όλα, δεν έχει σημασία το μεγάλο μικρό. Και Γιώργος Ζωζανάκης, ακολουθήστε, αγγλικά γράμματα, ούτε πάλι έχει σημασία το μεγάλο μικρό. Ωραία, έχουμε κάνει πάρα πολλά ωραία βίντεο. Εγώ δεν έχω κάνει τι ωραία, ξέρετε δεν σας αρέσουν, αλλά εντάξει, τύχει μερικά πράγματα. Ωραία, ακολουθήστε τα παιδιά, είναι ο αδερφός μου και η ξάδερφη μου και έχουν κάνει πολύ ωραία βίντεο, πιο ωραία το δικά μου. Δείτε τους, κάντε like και subscribe, κάντε like και subscribe αν θέλετε εμένα, με πειράζει. Και εντάξει, γεια σας!